Είμαι φωτογράφος και κινηματογραφιστής. Ασχολούμαι επίσης με το coaching. Έχω δραστηριότητα στην επιχειρηματικότητα που αφορά το τομέα των οπτικών τεχνών, των visual arts, και επειδή η επιχειρηματικότητα μου έχει δώσει πολλές απαντήσεις που έψαχνα χρόνια για τη ζωή μου και για την καριέρα μου, κάνω κάθε δυνατή προσπάθεια και διαθέτω χρόνο και ενέργεια για να το διαδώσω αυτό, για να μπορέσει ο κόσμος να μπορέσει να καταλάβει ότι εκεί υπάρχουν σοβαρές απαντήσεις. Πολλές φορές ερωτήσεις που δεν έχει καταφέρει να βρει ακόμα, δεν έχει ερωτήσει ο ίδιος, δεν ξέρει ποιες είναι αυτές οι ερωτήσεις. Αυτό που νιώθω και βλέπω, δηλαδή παρατηρώ ότι είναι το μεγαλύτερο θέμα, είναι ότι προχωράει ο κόσμος χωρίς να έχει από μικρός οικονομική παιδεία. Καινοτόμο δεν είναι με την έννοια ότι αυτές οι αρχές λειτουργίας, ας πούμε, και αντίληψης είναι καινούργιες. Καινοτόμο είναι το ότι δεν υπήρχε ενημέρωση πολύ μέχρι τώρα και τώρα μπαίνουμε πιο δυναμικά στον τομέα της ενημέρωσης. Δύο άτομα είναι φιλικότερα προσκύμενα σε μένα. Είναι στον τομέα των δημιουργικό, καλλιτεχνικό, και το κούνημα που φάγανε από μένα ήταν ότι ναι, μεν δημιουργικότητα, καλλιτεχνία και όλη η ομορφιά και η ευγένεια που υπάρχει γύρω από τέτοιες ενασχολήσεις, αλλά δεν επιτρέπεται κανείς να παραλείψει, όχι να παραλείψει, να αγνοήσει τις ρεαλιστικές συνθήκες της αγοράς. Που σημαίνει, χρειάζεσαι να μάθεις να πουλάς, χρειάζεσαι marketing, χρειάζεσαι δίκτυο διανομής, χρειάζεσαι ιστοσελίδα, χρειάζεσαι. Το μέλλον το οραματίζουμε συνέχεια γιατί επαναδιαμορφώνεται και το όραμα. Με συγκινεί πάρα πολύ η εκπαίδευση. Είναι μέσα στο DNA το δικό μου η εκπαίδευση και η διδασκαλία. Το απολαμβάνω όσο λίγα πράγματα στη ζωή μου. Και θέλω να μπορώ να το προσφέρω αυτό. Εκπαίδευση. Θα συνιστώ στον κόσμο να μάθει να διαβάζει, να καταναλώνει, όπως το λέμε τώρα, υλικό, είτε έχει να κάνει με βιβλία, είτε με σεμινάρια κτλ. Γιατί με τον τρόπο αυτό παίρνει φασόν, βέβαια, την παίρνει, γιατί πρέπει να βγει στην πραγματική ζωή και να πράξει. Παίρνει τεχνογνωσία χιλιάδων ανθρώπων που υπάρχουν, εκατοντάδων χιλιάδων ανθρώπων που υπάρχουν ανά τον πλανήτη και έχουν μαζέψει εμπειρία εκατοντάδων χιλιάδων χρόνων να αναθρήσει στην προϊστορία της εμπειρίας και στην προσφέρω σε ένα βιβλίο που έχει 15 ευρώ, ας πούμε. Το ένα είναι αυτό, εκπαίδευση. Το άλλο που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι, και που ελπίζω να ακουστεί σωστά, είναι να κάνει τις κατάλληλες παρέες. Δεν φτάνουν οι λέξεις για το πόσο σημαντικό είναι αυτό. Γιατί χρειάζεται άτομα που θέλουν να δημιουργήσουν πράγματα, να εξερευνήσουν κορυφές, να διαρνήσουν λαγκάδια, να έχουν κοινή νοοτροπία. Ανεξάρτητα από το skill set του καθενός. Το skill set είναι, τα skills μαθαίνονται.